Γεια σας. Λέγομαι Λουίζα Μπρέκα, είμαι από την Ελλάδα και έχω έρθει στην Αγιουρμάνα μετά από τη συμβουλή του φυσιοθεραπευτή μου ότι θα πρέπει να πάω σε μία κλινική στην οποία θα με προσέξουν πάρα πολύ για να αισθανθώ καλύτερα από αυτούς τους πόνους που είχα. Όντως ήρθα εδώ πριν από 1,5 χρόνο σχεδόν. Είναι η δεύτερη φορά που είμαι εδώ. Ανακάλυψα πράγματι ότι οι γιατροί τους είναι καταπληκτικοί. Νοιάζονται για τον άνθρωπο. Έχεις κάθε μέρα τους γιατρούς στο δωμάτιο, περνάνε, σε βλέπουν, σου μετράνε πίεση, οτιδήποτε άλλο χρειάζεται να κάνουν. Το φαγητό τους είναι καταπληκτικό, ινδικό μεν, αλλά με φρέσκα υλικά. Φαίνεται αυτό δηλαδή όταν το γεύεσαι. Τα κορίτσια που μας κάνουν θεραπείες είναι πάρα πολύ καλά παιδιά, γιατί σε αγγίζουν, οπότε πρέπει να βγαίνει αυτή η καλή άβρα που έχουν. Είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένη με την Αγιουρμάνα και αν θα ξανάρθω πάλι στην Κεράλα εδώ, γιατί ξέρω ότι υπάρχουν πάρα πολλές κλινικές, θα ξανάρθω πάλι εδώ. Είμαι πολύ ευχαριστημένη από αυτό που έχω ζήσει. Ευχαριστώ.